Κατεβαίνουμε από το καταφύγιο του Μαυροβουνίου. Ο Αποστόλης και ο Γιώργος. Έχουμε και τον πρόεδρο. Με το γυαλί, Γεια σου πρόεδρε, καλημέρα. Γεια σου Αποστόλη, καλημέρα μας. Όπως βλέπετε, η κατάσταση του δρόμου παραμένει να είναι στα ίδια χάγια με χθες το βράδυ. Τίποτα δεν έχει αλλάξει. Έχουμε τακτοποιήσει τους Ιταλούς. Τους έχουμε στείλει να κάνουν μια ανάβαση στη Φλέγγα, να κατεβούν στις λίμνες της Φλέγγας, να πέσουν στο Αρκουδόρεμα και μετά από εκεί να βγουν στη Βουβούσα, να κάνουν να μαθαίνουν και μπάνιο στο ποτάμι. Και εμείς με το τρέιλερ μας και με τα πράγματά μας, πού πηγαίνουμε πρόεδρε? Πάμε για το προφήτη Ηλία του Μετσόβου, όπου θα πιούμε κρύο νερό. Και μετά φυσικά Γιάννενα. Στα Γιάννα, εκεί μέσα στη πίχλα, στη ζέστη. Εδώ κρυώσαμε. Στους καπνούς από την πυρκαγιά. Η ώρα είναι, έτσι για να το έχουμε, η ώρα είναι 10 παρα 2 λεπτά. 10 παρα 2 λεπτά το πρωί και η θερμοκρασία εξωτερική είναι 12 βαθμοί Κελσίου. Άρα τι χειμώνα, τι καλοκαίρι, μόνο στο βουνό συσσώνει η κατάσταση, πουθενά αλλού. Έρχεσαι στο βουνό και δροσίζεσαι. Έχουμε εδώ το υπέροχο δάσος των Μαυροπεύκων και λίγα ρόμπολα μέσα. Και η λίμνη παρακάτω. Η λίμνη, θα κάνουμε ένα πλάνο και στη λίμνη. Να και η λίμνη, φαίνεται. Και τα βουνά απέναντι. Περιστέρι. Θα κάνουμε ένα κοντινό zoom στη Τζουκαρέλα και στην Κουράσα. Όπως βλέπετε, θέα τα πάντα όλα. Και ξεκινάμε.